ચાંચણી ડાબલી બંધ કરી, આ બંધ કરી. આ ring ખુલી. ઓય નેલ પોલિશ. આંચણ કર્યું, ચાંચણી ડાબલી બંધ કરી, આ બંધ કરી. આ ring ખુલી. ઓય નેલ પોલિશ. આ ring ખુલી. ઓય નેલ પોલિશ. सब लिरिक्स के हमारे पास आरिक पुलिस ओए नेल पुलिस आंचन करू चांचन डाबी बंद करी आरिक पुलिस ओए नेल पुलिस आंचन करू चांचन डाबी बंद करी आरिक पुलिस ओए नेल पुलिस Η αισθηματική αγωγή. Κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή 11 με 12 το βράδυ. Χρονολογία, προλεγόμενα, βιβλιογραφία, μετάφραση, σημειώσεις, Νίκος Τριανταφυλλίδης. Η ώρα είναι 11 και 34 πρώτα λεπτά. Ακούτε 902 Αστέρα στα FM και την τακτική εκπομπή Αισθηματική Αγωγή, που απόψε δυστυχώς έχει μολυνθεί από τα ηλεκτρονικά μικρόβια της εποχής μας. Αυτό μου αρέσει στα προβάδικα, ότι είναι ένα, ρε παιδί μου, σαν στη Θεία Κομμωδία το καθαρτήριο. Είναι το μέρος που περιμένεις, ξέρω εγώ, που δεν ξέρεις αν θα πας, ξέρω εγώ, στον παράδεισο ή στην κόλαση. Εκεί είσαι με διάφορους τύπους που περιμένουν και τελικά από όλη αυτή την αναμονή βγαίνει η μουσική. Γιατί λέμε ότι ένα προβάδικο είναι στέκι? Γιατί όπως κάθε στέκι έχει ελεύθερη είσοδο για όποιον θέλει να δοκιμάσει, αλλά από την άλλη έχει και κανόνες, ας πούμε, έτσι. Μπορούμε να πούμε ότι τα προβάδικα γενικότερα ήταν κάτι σαν παρεκκλήσια εντός εισαγωγικών του συνοικιακού rock and roll, αλλά έχουν γίνει θηριωδίες εκεί μέσα. Δηλαδή δεν ήταν, μην φανταστεί κανείς ότι ήταν κάποιοι ναοί οι οποίοι τα πιτσιρίκια μπαίνανε ευλαβικά, αφήνανε τα πράγματά τους απ' έξω, μπαίνανε μέσα στο θάλαμο και αρχίσανε γκραμ να ψάχνουν, ας πούμε, το εσωτερικό νόημα της μουσικής. Έχουν γίνει πραγματικές θηριωδίες, δηλαδή έχουν καεί μποκέτες, έχουν βασανιστεί, ας πούμε, τα μικρόφωνα με σάλια, με μπύρες, έχουν καεί ενισχυτές, έχουν σπάσει drums. Έχουν βλαστημίσει οι γείτονες. Έχουν βλαστημίσει όχι μόνο οι γείτονες, δηλαδή και οι χολύπτες και οι διοκτήτες αυτών των προβάδικων πολλές φορές χρειάστηκε να επιδείξουν δυνάμεις υπερήρωα και υπομονή, ας πούμε, Δαλάη Λάμα, για να ανταπεξέλθουν. Υπάρχει ένας παράδεισος κάπου για όλους μας, ο οποίος όμως στη μουσική, κατά τη γνώμη μου, προκειμένου να φτάσει να ολοκληρωθεί, πρέπει να περάσει από την κόλαση των άλλων, ας πούμε. Ή μάλλον από τους ατομικούς παραδείσους του καθενός, που όλοι μαζί γίνονται ένα είδος κόλασης και μετά βγαίνει κάτι διαφορετικό. Εγώ έχω να καταγγείλω ότι σε κάθε πρόβα χάνω ήχο από τα αυτιά μου. Έχω δηλαδή η ένταση με την οποία παίζουν οι άνθρωποι δεν υπάρχει. Επειδή παίζουν χρόνια metal, έχουν απώλεια ήχου, έχουν κουφαθεί και τώρα θέλουν να αποτελειώσουν και εμένα. Αυτό έχω να καταγγείλω.
Είναι στέκει. Είναι στέκει γιατί θα κάτσεις, θα μιλήσεις, θα κάνεις τα πλάνα σου. Γιατί συναντιόμαστε όλοι μαζί, λόγω εργασίας δεν μπορούμε να βρισκόμαστε κάθε μέρα, οπότε η πρόβα είναι... Λύνονται και όλα τα άλλα προβλήματα, δηλαδή ανάμεσα στα διαλύματα ή μέχρι να μαζευτούν όλοι κτλ. Συζητούνται και όλα τα άλλα θέματα που μπορούν να απασχολούν, οργανωνόμαστε κτλ. Η θεματολογία κατά βάση είναι ύμνοι στους θεούς, είτε ορφική είτε ομηρική. Εντάξει, τα περισσότερα τραγούδια όντως είναι βασισμένα στους ορφικούς ύμνους, που είναι μια συλλογή κειμένων από την αρχαιότητα που μας σώζεται, που περιέχουν ύμνους προς τους θεούς. Και υπάρχουν και κάποια άλλα από ευρήματα, είτε αρχαιολογικά είτε φιλολογικά, δηλαδή είτε επιγραφές είτε γραμμένα σε βιβλία που έχουν φτάσει στις μέρες μας, που είναι ύμνοι προς τους αρχαίους θεούς. Βλέπουμε τους διαφορετικούς χαρακτήρες που μπορούν να έχουν οι θεοί μέσα από τους ύμνους και ανάλογα με το τραγούδι και την αίσθηση που θέλουμε να δώσουμε χρησιμοποιούνται και αυτοί οι ύμνοι. Εντάξει, το κοινό είναι ότι παίζεις, το αισθάνεσαι εκείνη τη στιγμή, είναι το ίδιο feeling έχεις και στο live, απλώς στο live βλέπεις και τον κόσμο, ο οποίος άμα γουστάρει παίζεις ακόμα καλύτερα. Παίζεις 10 φορές πιο πάνω π.χ. από ό,τι στην πρόβα. Εγώ το νιώθω τελείως διαφορετικά προσωπικά. Στο live, ας πούμε, μόνο κοιτάς πώς θα κάνεις ό,τι καλύτερο μπορείς, συντονίζεσαι με τον κόσμο, συντονίζεσαι με τους υπόλοιπους του group και είσαι αλλού. Στην πρόβα νομίζω είναι πιο τεχνικό, πιο εσωτερικό, πιο δοκιμαστικό στο τι θα θέλουμε να δείξουμε. Ξέρω πως θα έρθει και δεν θα είμαι όπως είμαι, να τον δεχτώ με το καλύτερο παλτό μου, είτε σκυμμένο στις σελίδες κάποιου τόμου, εκεί που υψώνομαι να μάθω ότι είμαι. Θα προσεύχομαι σε σύμπαν που θα πόνει, δεν θα ρωτήσω αν εδώς που το κεντρί σου γόνιος δεν θα είναι να μου πει σηκώ και ντύσου. Καιρός να ζήσουμε παιδί μου ξημερώνει, θα έρθει την ώρα που σπαράσετε το φως μου και κλιπαρώ φανατικά λίγη γαλήνη. Θα έρθει σαν πύρινο παράγγελμα που λύνει όρους ζωής και την αυρή χαρά του κόσμου. Δεν θα μαζεύει ουρανό για να με κλείνει, δεν θα κρατά βασιλικό η φυλαδιός μου. Θα έρθει την ώρα που σπαράσετε το φως μου, θα έρθει την ώρα που σπαράσετε το φως μου, θα έρθει την ώρα που σπαράσετε το φως μου, θα έρθει την ώρα που σπαράσετε το φως μου, θα έρθει την ώρα που σπαράσετε το φως μου, θα έρθει την ώρα που σπαράσετε το φως μου, θα έρθει την ώρα που σπαράσετε το φως μου.